Αν η αγάπη ήταν ένα χρώμα, ποιο χρώμα θα ήταν? Η αγάπη χρώμα το κόκκινο. Το κόκκινο. Το της καρδιάς. Το Tai Chi μου άλλαξε ρυθμούς. Άρχισα να ακούω την καρδιά μου, να αισθάνομαι την αναπνοή που διαπερνά το σώμα. Άρχισα να βλέπω μέσα στο σώμα. Πόσο με ανακούφισε το ότι έδινα χρόνο στον εαυτό μου να ακούσει, να νιώσει, να αισθανθεί. Το Tai Chi με έκανε καλύτερη μητέρα και καλύτερη σύζυγο, γιατί άλλαξε τελείως τη στάση ζωής μου. Παρέλειψα να σας πω ότι είμαι η μεγαλύτερη ηλικιακά από όλα τα μέλη του συλλόγου. Και πρώτον, ανταγωνίζουμε τις δυνατότητες των νεότερων. Και δεύτερον, εισπράττω αγάπη και θετική ενέργεια από όλους τους. Ευχαριστώ από καρδιάς που ήσασταν σήμερα μαζί.